Σωματείο Εργαζομένων Μιμίκος. Σήμερα έδωσε το παρόν του στην συναυλία αυτή διαμαρτυρίας «Όχι άλλα τέμπη». Μια συναυλία ορόσημο, γιατί οι αγώνες μας συνεχίζονται ούτως ή άλλως. Αγώνες από τη μεριά των εργαζομένων σε εργασιακούς χώρους όλους για την υγιεινή και την ασφάλεια. Καθημερινά παίζουμε τη ζωή μας. Γνωστά τα ατυχήματα που γίναν τον τελευταίο καιρό. Όλοι λέμε όχι άλλα θύματα. Όπως φαίνεται, αν εμείς δεν κάνουμε κάτι, και αυτό δεν θα αλλάξει. Αυτό που θέλουμε λοιπόν είναι όλοι μαζί ενωμένοι σε αυτόν τον αγώνα που λέγεται πρώτα απ' όλα επιβίωση για τη ζωή, και δίνουμε ραντεβού στον επόμενο αγώνα μας που είναι την Πρωτομαγιά στην παραλία της Χαλκίδας, στο εργατικό κέντρο Όλοι Εργαζόμενοι. Η Ένωση Ιδιωτικών Υπαλλήλων Χαλκίδας είναι ένα από τα σωματεία που συντόνισε τη σημερινή συναυλία διαμαρτυρίας. Ήρθε ως αποτέλεσμα του συντονισμού της δράσης δεκάδων φορέων της περιοχής μας, σωματεία του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα, μαθητικών συμβουλίων, συλλόγων γονέων και κηδεμόνων και φυσικά την εθελοντική προσφορά δεκάδων μουσικών από το Πανελλήνιο Μουσικό Σύνολο, από το παράδειγμα του Πανελλήνιου Μουσικού Συλλόγου. Διεκδικούμε ασφαλή σχολεία, αλλά δεν σταματάμε εδώ. Διεκδικούμε μέτρα προστασίας της υγείας και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς. Ο θάνατος του συναδέλφου μας, ο Σκλαβενίτη, την προηγούμενη εβδομάδα δεν είναι τυχαίο γεγονός. Εδώ και τώρα να πάρθουν μέτρα προστασίας της υγείας μας σε όλους τους χώρους δουλειάς. Επίσης, απαιτούμε συλλογική σύμβαση εργασίας στον κλάδο του εμπορίου με αξιοπρεπείς μισθούς και σταθερό χρόνο εργασίας. Καλούμε όλους τους συναδέλφους να οργανωθούν στο σωματείο του, στην Ένωση Ιδιωτικών Υπαλλήλων Χαλκίδας, και καλούμε στη συγκέντρωση της Πρωτομαγιάς. Το σύνθημα «από τη μία τα κέρδη τους και από την άλλη οι ζωές μας» είναι ένα σύνθημα που μας έχει στοιχειώσει όλους. Ένα σύνθημα που ακούστηκε σε όλη την Ελλάδα με αφορμή τα Τέμπη, 2 μήνες πριν. Και αυτό το σύνθημα κάποιους τους φοβίζει, κάποιους τους έχει ταρακουνήσει. Και μετά από την μεγάλη κινητοποίηση που γίνεται σε όλη την Ελλάδα, και την τελευταία κινητοποίηση που κάναμε στη Χαλκίδα, θα πρέπει να συνεχίσουμε